Γεια σας παιδιά, τώρα θα σας δείξω πώς να επιταχύνετε τον υπολογιστή σας. Καταρχήν πρέπει να μπείτε στην εκτέλεση. Εδώ πατάτε Prefetch, πατάτε OK και σβήνετε όλα τα αρχεία που έχετε εδώ, τα άχρηστα. Πατάτε παράληψη και πατάτε πάλι στην εκτέλεση, πατάτε 100 temp% και πατάτε OK. Σβήνετε όλα τα άχρηστα αρχεία που έχετε εδώ. Διαγραφή, παράληψη. Αυτά είναι άχρηστα αρχεία. Αν θέλετε να είναι πιο γρήγορο ο υπολογιστής σας στο ίντερνετ και σε αυτά, κατεβάζετε, πάτε στο Google και πατάτε for PC. Πατάτε Free PC Cleaner Download. Πατάτε το πρώτο. Και πατάτε Download Free Version. Πατάτε Free Download. Free Trial. Start Download. Περιμένετε κάτι λεπτά να γεμίσει. Πατήστε το GG Setup 513 Pro 1. Πατήστε ναι. Πατήστε Next. Install. Κλείνετε αυτό εδώ. Finish. Start Trial. Και εδώ πατήστε Run Cleaner. OK. Yes. Και περιμένετε να φορτώσει. Πατάτε Run